Βρισκόμαστε στο Καλό Νερό, όπου γίνεται η αποξύλωση του τελευταίου αναμένου φωτός της περιοχής, αφού σύμφωνα με βιολόγους το φωτεινό σήμα I Love Τριφυλία κρίθηκε ασύμβατο με την παρουσία ενός σπάνιου είδους νυχτερίδας που αποδήμησε πρόσφατα στην περιοχή. Η ειδική ομάδα βιολόγων έχει εγκατασταθεί προσωρινά κοντά στο Δημαρχείο, δημιουργώντας προβλήματα στη λειτουργία της λαϊκής αγοράς. Η ομάδα έρευνας εντοπίζει και συλλέγει εύκολα τις νυχτερίδες, καθώς το συγκεκριμένο είδος συνηθίζει να φωλιάζει στα χαλασμένα φώτα επάνω σε κολόνες ηλεκτροφωτισμού. Οι νυχτερίδες φαίνεται πως προσαρμόζονται στο περιβάλλον της περιοχής, υιοθετώντας διατροφικές αλλά και ηχητικές συνήθειες που προσεγγίζουν την τοπική καθημερινότητα. Κάτοικοι απεγνωσμένα προσπαθούν και εκείνοι να προσαρμοστούν στις συνθήκες της περιοχής. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Γιώργο. Κοντεύει μεσάνυχτα κι η πόλη σβήνει άλλη μια φορά. Οι λάμπες στέκουν άδειες σαν μάτια που δεν βλέπουν πια. Πας να φωνάξεις, μα ο ήχος χάνεται πριν βγει. Κόλλα στο σκοτάδι καθώς ο δρόμος εσύ